Γενικά τέλη Ιουλίου δεν υπάρχουν και πάρα πολλά ποδοσφαιρικά θέματα να συζητήσει. Εντάξει, για μας σε Κύπρο και Ελλάδα ξεκινούν τα προκριματικά, πρώτοι αγώνες κλπ. Αλλά στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο είναι λίγο ψηλοαδιάφορη κατάσταση. Όμως είναι αυτή η περίοδος του χρόνου που βγαίνουν οι νέες εμφανίσεις για την επερχόμενη σεζόν 24-25 και τι πιο ωραίο βίντεο να κάνουμε από το να βαθμολογήσουμε νέες home εμφανίσεις της εντός έδρας των ομάδων της Ευρώπης. Γενικά top 5 προαθλήματα και κάτι που περισσεύουν. Αν και δεν θα είμαι στυλάτο, μοδάτο κλπ. Στην καθημερινή μου ζωή, νομίζω με τις εμφανίσεις ομάδων έχω καλό μάτι και μπορώ να κρίνω ποια είναι όμορφη κλπ. Εξωτερική εμφάνιση κρίνουμε ούτως ή άλλως, όπως η πλήση του 2024. Γενικά, like, subscribe για να στηρίξω το κανάλι και εμένα να βγάλω περισσότερα views, λεφτά, να γίνω διάσημος. Πάω να φέρω το laptop για να δούμε τις ομάδες. Τι στολές. Είμαι αγράμματος. Εδώ είμαστε λοιπόν, ήρθε το εργαλείο μας. Πάμε Ισπανία-Αμερικές. Ξεκινάμε την πρωταθλήτρια Ευρώπης, τη Real Madrid. Πρώτη εμφάνιση, Εμπαπέ να τη ροκάρει. Κοίταξε. Αρκετά καλή για μένα. Ωραία, γενικά απλή, ατίτα, τρεις γραμμές κλπ. Αλλά μου τη χαλάει λίγο εκείνο το τι είναι αυτό το σχέδιο προς το κέντρο. Γενικά δεν ξέρω, δεν βλέπω αν υπάρχει κάποιο νόημα πίσω από αυτό. Μην μου σχολιάζει. Ξέρω εγώ πριν 50 χρόνια μας της Ισπανίας είπε κάτι αυτό και το νόημα της φανέλας. Δεν βλέπω μόνο εξωτερική εμφάνιση κλπ. Τώρα που τη βλέπω και τη ξαναβλέπω δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο. Αλήθεια είναι κάπου εκεί στη μέση. Θα πούμε βαθμολογίες γυμνασίου, α, β, γ, δ κλπ. Θα τη βάλω ένα β αρνητικό. Περιμένω πολλά από ένα Real του χρόνου, από θέμα στολής δεν εντυπωσιάστηκα. Και πάμε στη μισή της αντίπαλων, Μπαρτσελώνα 24-25. Εδώ ναι, τώρα μιλάς, θυμίζει νομίζω 99 ήταν εκείνη η στολή για τα 100 χρόνια και 8-9 Μπαρτσελώνα θυμίζει, με τον Μέση εκεί τελικό με Manchester United. Ωραία στολή, απλή, λιτή, νομίζω χορηγός Spotify την κολακεύει και το σήμα στη μέση. Μου αρέσει, εκεί μανίκια, κολάρα σχετικά ωραία, θα της βάλω ένα Β θετικό. Ατλέτικο Μαδρίτης. Πείτε μου ότι είναι ψέμα. Στο μεταξύ τις πλήστες πρώτη φορά τις βλέπω. Υπόσχομαι. Απλά βρήκα ένα site εδώ, Footy Headlines, και πατώ home στολές και μου τις βγάζει. Όχι, δεν είμαι μεγάλος φαν Ατλέτικο Μαδρίτης. Δεν ξέρω, κάτι πήγε λάθος. Πήγα το κάτι διαφορετικό. Λίγο ζαλάδα μου προκαλά. Εντάξει, ωραίο κολλάρο. Γενικά χρώματα Ατλέτικο, αλλά λίγο αχρίαστες αυτές οι έξτρα γραμμές εκεί που είναι το άσπρο, εκεί η κόκκινη και η μπλε. Δεν θα την αγόραζα, ούτε ο χορηγός μου αρέσει. Σι αρνητικό. Απογοήτευση Ατλέτικο φέτος. Όπα, στη συνέχεια έχουμε την περσινή έκπληξη. Αλήθεια, πρώτη φορά τη λέω, η περσινή έκπληξη του πρωταθλήματος, η Χιρόνα, όπως λέγεται, η οποία χάνει και τον επιθετικό στον Dove Pick, μάλλον πάει Ατλέτικο, και χάνει και το γούστο της, νομίζω. Τι είναι αυτή η ιστορία. Θα παίζει Champions League του χρόνου, τι είναι αυτό. Το πράγμα θυμίζει Γλυφιντζούρι που έτρωγα στην τρίτη δημοτικού από το κηλικείο 17 cent. Ναι, όχι. Χειρότερα από το Ατλέτικο. Και αυτή πήγα για το κάτι wow. Όχι, δεν. D θετικό, επειδή μου έρθει χειρότερη. Και πάμε στη συμπαθέστατη Μπιλμπάο, τους Βάσκους. Εντάξει, κλασική στολή Μπιλμπάο νομίζω. Υπάρχουν λίγες λεπτομέρειες εκεί στο κόκκινο. Απλή, λιτή, περιεκτική. Θα της βάλω ένα μπίσκετ. Πάμε στη μισή αντίπαλο της Μπιλμπάο, Real Sociedad. Ναι, το βλέπω, μου αρέσει αυτό το. Εδώ στο κολλάρο, εδώ τον μπροστά που είναι λίγο old school, τι κορδόνι είναι, μου αρέσει πολύ, ωραίο, ωραία λεπτομέρεια. Γενικά απλή στολή. Δεν θέλω να απογοητεύσω τους φίλους της Sociedad, αν υπάρχουν. Θα βάλω το ίδιο με τις Bilbao, ένα β. Δεν ξέρω, περνάω πολύ ωραία, επειδή όντως πρώτη φορά βλέπω τις πλήστες εμφανίσεις. Πάμε στη Σεβίλη, αν κάνει loading. Εδώ είσαι Σεβίλη, ναι, εντάξει, έχει κάτι, μια κουλτούρο, έτσι, φάση ωραία στυλάτη. Αλλά ναι, χωρίς χορηγό, πολύ απλή. Έχει ωραίες λεπτομέρειες εκεί στο γιακά και τα μανίκια. Τα store γενικά ωραία μαρκά, θα της βάλω ένα β αρνητικό. Εδώ είμαι στο Footy Headlines και πατώ home στολές ισπανικών ομάδων και τις βλέπω. Πρώτη φορά τις βλέπω τις πλήστες. Αν θέλετε να δείτε και γενικά βίντεο με away ή τρίτες στολές, πείτε μου στα σχόλια, ευχαρίστως. Πολύ ωραία βίντεο, ευχάριστα απλά. Εντάξει, κούρασε λίγο η Ισπανία. Πάμε στην Premier League, ξεκινώντας με την Arsenal home. Δεν θυμάμαι αν την είδα, νομίζω πες ναι, την είδα. Ναι, και δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν ταιριάζει τον μπλε στην Arsenal, δεν ξέρω. Γενικά Arsenal μαζί με κόκκινο πάει χρυσό, μαύρο κλπ. Μπλε, όχι, σου θυμίζει Chelsea, Tottenham, είναι αντιπάλοι σου. Δεν μου άρεσε γενικά σαν στολή. Θα της βάλω ένα επικός, επειδή έχει καλή ομάδα, ένα C. Aston Villa επιστρέφει στο Champions League μετά από πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να έκαναν κάτι καλό και. Όχι. Εντάξει, κλασικά χρώματα Aston Villa δεν μπορούν να κάνουν κάτι διαφορετικό. Τα μανίκια όπως πάντα γαλάζια. Πώς λέγεται αυτό το χρώμα. Μπορντό. Μετριότητες νομίζω. C+ θα πω. Και πάμε στην Bradford. D αρνητικό, C, βασικά E, επειδή είναι η ίδια με πέρσι. Τι τεμπέλη είστε εκεί στην Bradford, τι home στο 23-25. Είναι δύσκολο να κάνετε μια νέα εμφάνιση. Δεν είμαστε δεκαετία του 80-90. Κάντε μια καινούργια εμφάνιση. Εντάξει, όμως είναι ωραία στολή γενικά, αλλά είναι η ίδια με πέρσι.
Τελευταία, δεν σου αξίζει τίποτα με Bradford, να πας διαβάθμιση. Και πάμε στην ομάδα μου, τη Chelsea. Εννοείται είδα τη στολή και είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος. Τι είναι αυτή η στολή? Θυμίζει εννοείται κάθισμα λεωφορείου, είδαμε τα μέτρητα memes, δεν είμαι μεγάλος φαν. Ξέρω, αυτή η στολή θυμίζει λίγο το μυαλό του Μούντρικ όταν κρατεί μπάλα που δεν ξέρει τι θα κάνει, θα πάει, περάσει παίχτης, τον περνάει, ξανάρχεται πίσω. Δεν είναι λίγο. Και αν η σεζόν μας πάει όπως η πρώτη μας εμφάνιση, τα πράγματα είναι πολύ σκούρα. Θέλω κατάκτηση Conference, FA Cup, League Cup και τετράδα. Ζητάω πολλά. Crystal Palace πάντα έχει ωραίες στολές, δεν είναι η αλήθεια. Πάμε στη Palace, έχω απορία να δω πώς θα είναι. Είναι από τις ωραίες περίεργες. Θυμίζει λίγο Stranger Things, θα βγει ο Damon Golden 11 κλπ. Από μέσα από τη στολή. Μου αρέσει, θα τη φορούσα ας πούμε. Στο μεταξύ δεν έβαλα βαθμολογία της Chelsea πριν. Τώρα θυμήθηκα, C αρνητικό. Crystal Palace μου αρέσει, θα πω Β. Ναι, αυτή την είδα όντως από τις αγαπημένες μου. Ipswich Town στα μεγάλα σαλόνια μετά από πάρα πολλά χρόνια για αυτή. Μόνο και μόνο που έχει λόγο χορηγό Ed Sheeran, που είναι ο παδός της Ipswich και σπονσάρει την ομάδα την τελευταία τετραετία, πενταετία. Γενικά είμαι fan Ed Sheeran, δεν θα πεις ότι ακούω Ed Sheeran καθημερινός. Ωραίος τραγουδιστής, ωραίος καλλιτέχνης. Είναι για ειδικές περιστάσεις. Αγαπημένο τραγούδι του Ed Sheeran, με ρώτησε ένας από πίσω. Θα έλεγα ή φωτογραφικά Castle on the Hill, ένα από τα δύο, σας αφήνω να επιλέξετε. Β' βάζω στη στολή. Ακόμη μια συμπαθέστατη ομάδα, η Leicester του μεγάλου Jamie Vardy, ο οποίος ανανέωσε. Όχι, δεν μου αρέσει ο χορηγός. Αρκετά απλή, γενικά Adidas κλασικά 3 γραμμές όπως είπαμε και πριν σε όλες τις εμφανίσεις. C. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Συνεχίζουμε με Liverpool και αυτή η ωραία κουλτουριάρικη στυλάτη εδώ με Κονατέ να είναι μοντέλο, τη βλέπω να φοριέται σε εξόδους. Μου αρέσει, είναι ωραία στολή της Liverpool. Αυτές οι λίγες λεπτομέρειες εκεί με τα ενδιάμεσα που διακόπτεται δεν είμαι και τεράστιος φαν, αλλά ωραίος γιακάς, ωραίο χρώμα έντονο κόκκινο. Κίτρινο σήμα, κίτρινο Nike. Β καθαρό, μου αρέσει. Ακόμη δεν έβαλα Α, είμαι πολύ αυστηρός, αλλά περιμένω πολλά. Θέλω να δω κάτι wow. Και πάμε στους πρωταθλητές, τέταρτο συνεχόμενο πέρσι. Η Manchester City, αν ήταν από θέμα στολής, θα πήγαιναν διαβάθμιση πάντως. Δεν μου αρέσει καθόλου. Τι είναι αυτά στο γιακά και το μανίκια. Τελευταία σεζόν του Guardiola, λυπηθείτε το. Τι είναι αυτή η στολή. D θετικό. Man United. Ανανέωσε το Τεχάκα για ακόμα ένα χρόνο. 2 νομίζω. Για να δούμε τι θα γίνει του χρόνου. Από θέμα στολής όμως και αυτοί κυμαίνονται σε χαμηλά επίπεδα. Τι είναι αυτός ο χορηγός. Αρκετά απλή στολή. Όχι. C απλό. Συνεχίζουμε με Tottenham. Μου αρέσει. Ωραίο αυτό το μπλε εδώ και γιακάς. Χορηγός ταιριάζει απόλυτα. Απλή, ωραία και η λεπτομέρεια εδώ στο μανικάκι. Δεν είναι και για Α, αλλά είναι σίγουρα ένα Β καθαρό. Φεύγουμε λοιπόν από την Αγγλία, κούρασε και αυτή. Πάμε στην πιο στυλάτη χώρα του κόσμου. Fashion Week κλπ. Μιλάνο, Ρώμη που τα κάνουν. Μιλάνο είναι νομίζω. Μιλάνο. Ιταλία. Και ξεκινάμε με την Ρώμα. Δεν θυμάμαι την είδα, νομίζω δεν την είδα. Και ευτυχώς που δεν. Όχι, πλάκα κάνω. Είναι ωραία. Ωραία η Ρώμα. Κλασικό χρώμα Ρώμα. Λεπτομέρεια χρυσή. Χορηγός. Θυμίζει λίγο, πώς το λένε, μάγκο, κομμένο. Θα πω Β' αρνητικό. Και πάμε στην Πολόνια, η οποία φέτος θα αγωνίζεται στο Champions League, η οποία όμως έχασε Ζίρξε, έχασε Τιάγκο Μόντα, έχασε Καλαφιόρι. Ωραία, ωραία, μου αρέσει. Απλή, κλασική Πολόνια, λεπτομέρεια στο μανίκι, ωραία. Χορηγός Σαπούτο. Β. Και πάμε στην Κόμο, η οποία ανέβηκε στην πρώτη κατηγορία. Πρώτη φορά είναι μετά από χρόνια, δεν ξέρω. Πάντως παίζει τα Serie B πέρσι. Είμαι λίγο αδιάβαστος γενικά. Πρέπει να ενημερωθώ για την νέα σεζόν. What is this? Όχι. Μάλλον είναι πλάκα. Είναι το σχήμα του τηλεφώνου αυτό το από κάτω. Πιάνει 5 γραμμούλες. Σε μια φάση γίνεται 4, 3, 2, 1. Χορηγός Uber. Πάντως σίγουρα δεν θα τη ξεχάσεις ποτέ αυτή η στολή. Αν τη δεις σου μένει. Τι αρνητικό από τις χειρότερες που είδαμε μέχρι τώρα. Πάμε στη Φιωρεντίνα, η οποία έχασε πέρσι εννοείται το Conference στον τελικό από τον Ολυμπιακό. Γενικά η Φιωρεντίνα πάντα βγάζει ωραίες στολές. Δεν την είδα φέτος. Καλή. Απλή. Κλασική Φιωρεντίνα. Μερικές λεπτομέρειες εκεί με ρόμβους κλπ. Για κάστ, στυλάτη. Β' καθαρό, μου αρέσει. Και πάμε στην πρωταθλήτρια Ίντερ τώρα. Πρώτη φορά τη βλέπω. Λίγο σε σοκ είμαι. Τι είναι αυτό? Μισό, ένα σχέδιο από εδώ, άλλο από την άλλη. Δεν είμαι φαν, καθόλου φαν. Τι θετικό, επειδή πήγα για το κάτι διαφορετικό, αλλά νομίζω δεν τους βγήκε. Και πάμε στην πολυνίκη της Σεριά Juventus. Ναι, τίποτα σπουδαίο, αλλά ούτε και κάτι πολύ κακό. Απλή, λωρίδες απλές, κάθετες γραμμές. Παίζει ένα σχέδιο εκεί στο μαύρο των κάθετων γραμμών. Θα βάλω ένα B αρνητικό. Τώρα τι έχουμε, Λατσιό.
Και αυτοί λίγο κάτι περίεργα έχουν εκεί σχέδια στο κέντρο της στολής. Αλλά δεν είναι τόσο τραγική εμφάνιση. Μου ψιλοαρέσει τώρα που τη ξαναβλέπω. Θα της βάλω ένα B αρνητικό. Τώρα πάμε στην Ιταλική ομάδα με τα περισσότερα. Τσουλού, Μίλαν, ναι. Ναι, εδώ είσαι εμφανισάρα. Ίσως η αγαπημένη μου μέχρι τώρα, όχι μόνο Ιταλία, σε όλο το βίντεο. Ωραίες λωρίδες, λεπτές, συγκυρισμένες. Είχαν κάποια παρόμοια πριν πόσα χρόνια. Γιακάς απλώς άσπρος, λιτός, μανίκια άσπρα. Συγκυρισμένοι, όλα τετραγωνισμένα. Υπάρχει, πώς το λένε, ισορροπία στην εμφάνιση. Νομίζω έχουμε το πρώτο Α, αλλά είναι Α αρνητικό. Επειδή το Α θα πάει δεν ξέρω πού. Αλλά μπορεί να πάει κάπου αλλού. Ας δούμε ακόμη μια τελευταία στην Ιταλία, την Νάπολη. Ναι, ωραία, μου αρέσει. Ωραία λεπτομέρεια εκεί που έχει ξανά το σήμα της Νάπολη, μικρό πάνω σε γενικά στη φέλλα. Ωραίο και ο Γιακάς, ωραίος. Β, καθαρό, μου αρέσει. Πάμε στην όμορφη Γερμανία, την όμορφη Bundesliga. Ξεκινάμε με την αίτητη πέρσι Leverkusen σε πρωτάθλημα και κύπελλο, μόνο μια ήττα στον τελικό του Europa League. Πρώτη φορά τη βλέπω. Σταυρή αρκετή, χριστιανική ομάδα. Βασικά όχι είναι σταυρή, αυτή τι είναι. Όχι, δεν είναι και τόσο τραγική, αλλά ούτε και τόσο καλή. C+ θα πω. Ακολούθως η μεγαλύτερη ομάδα στη Γερμανία. Μάλιστα, επιστρέφει στο κόκκινο. Φέτος πέρσι είχε άσπρη πρώτη στολή. Πού πας με άσπρη πρώτη στολή? Στην Bayern πρέπει να φοράς κόκκινα. Γι' αυτό δεν πήρες πρωτάθλημα. Βασικά ούτε αυτό είναι πολύ κόκκινο. Πορτοκαλί μου κάνει περισσότερο. Λίγο περίεργο χρώμα. Λίγο περίεργη στολή κιόλας. Δεν είμαι μεγάλος φαν. Θα της βάλω ένα B αρνητικό. Αυτή δεν απογοητεύει ποτέ. Η Dortmund πάντα βγάζει τέλειες στολές. Δεν την είδα. Πάμε να τη δούμε. Ωραίο. Ναι. Ωραίο! Είμαι συγκινημένος. Η ισορροπία, ωραίες λωρίδες μαύρες έτσι λεπτεπίλεπτες, μανίκι μαύρο, κολλάρο απλό. Ο χορηγός ταιριάζει απόλυτα, 1 και 1, κάνει 2. Δεν είναι για Α, αλλά είναι σίγουρα Β+. Και πάμε στην Eintracht. Όπα. Περίεργη αλλά ωραία. Πώς πάει να βλέπεις αυτό μαύρο εδώ, κόκκινο μανίκι, άσπρη και αστέρια εκεί. Δεν το περίμενα, πρώτη φορά τη βλέπω. Είναι τόσο απλή, ωραία και διαφορετική, που νομίζω ότι αξίζει Α αρνητικό όμως. Όπως έβαλα και στην Μίλαν. Δεν είναι το ίδιο με τη Μίλαν. Β θετικό. Πάμε στη Λειψία, η οποία βγάζει ωραίες στολές γενικά, δεν θυμάμαι. Ωραία. Κλασικός χορηγός Red Bull, σήμα Red Bull, άσπρη, γιακάς, μανίκια, ωραία. Και αυτή η λεπτομέρεια με το σπρέι, ξέρεις, που σβήνει, είναι λίγο θολό, μου αρέσει πάρα πολύ. Μπράβο. Θα βάλω ένα Β. Ωραία στολή. Και κλείνω την Bundesliga με την έκπληξη της περσινής διοργάνωσης, η οποία επισκιάστηκε από το ήττος Leverkusen, η Stuttgart, η οποία ήρθε δεύτερη, με μια ωραία στολή, απλή, Τζάκο. Χορηγός εδώ, μου αρέσει αυτό το έτσι. Είναι ωραία στολή. Β αρνητικό. Και πάμε στη Γαλλία, ξεκινώντας εννοείται με την Paris, ναι. Είναι μαγική. Τι να λέμε. Νομίζω Mbappé λυπάται λίγο που δεν θα τη φοράει φέτος. Είναι μοντέρνα, συνάμα. Όχι, είναι μοντέρνα απλά. Όλα τα λεφτά είναι λεπτομέρεια στο κέντρο με το κόκκινο και το άσπρο που είναι εκεί 12-13 ήταν ο Μπέκαμ στην Παρί, είχαν παρόμοια στολή, αλλά είναι πιο μοντέρνα, είναι σαν μπογιατισμένη και βάζει λίγο το άσπρη λεπτομέρεια, ξέρεις, παίρνεις άλλο πινέλο και ζωγραφίζεις και σου φεύγει λίγο. Είναι πραγματικά μαγική εμφάνιση. Γενικά η Παρί ανέκαθεν έβγαζε από το 90s, 2000 και πρόσφατα πάντα βγάζει φοβερές εμφανίσεις, νομίζω είναι νούμερο 1. Α. Ναι, ξεπερνάει για τη Μίλαν. Και πάμε στην Λιόν. Ναι. Θυμίζει λίγο Arsenal, αλλά αυτό επειδή η Λιόν φοράει κόκκινο και μπλε, της ταιριάζει περισσότερο. Ωραίο το σβήσιμο εδώ προς το χορηγό που σβήνει, ξέρετε, το κόκκινο με τον μπλε. Μου αρέσει πολύ. Ωραία η Λιόν. Β θετικό εύκολα. Πάμε Olympique Marseille. Όχι. Το σχήμα κάπως διαφορετικό, δεν ξέρω, το άλλαξαν. Τίποτα ιδιαίτερο. C. Προσπαθώ να βρω καμιά ψαγμένη εδώ από την Γαλλία. Ας πούμε Στρασβούργο, συνήθως βγάζει. Στρασβούργο. Δεν είναι ασχήμη, αυτός ο χορηγός έχει κάτι, μια γοητεία. Β αρνητικό. Πάμε στη Λίλ τώρα. Ναι, τίποτα ιδιαίτερο. Υπάρχει μια λεπτομέρεια εδώ με σύρματομπλέκματα, τι είναι αυτά. Προς το σήμα και το New Balance. Όχι. C απλό. Ας δούμε και πιθανό αντίπαλο Παναθηναϊκού Ajax. Τι έβγαλε φέτος. Κλασική στολή Ajax. Αυτό, κλασική στολή Ajax. Τι άλλο να πω. Β αρνητικό. Παραμένουμε Ολλανδία να δούμε λίγο PSV. Ωραία η PSV. Πολύ ωραία η PSV. Κολλάρο για κάσα απλά ωραία μαύρα με λίγο άσπρο και κάθετες γραμμές λίγο ασυμμετρικές αλλά ωραίες. Β θετικό. Πάμε και λίγο Πορτογαλία. Μπενφίκα έχουμε μπροστά μας. Καλή, ωραία, απλή Adidas. Θα πω ένα C θετικό. Η Πόρτο τι λέει.
Κάτι λέει, ωραία η Πορτό. Αρκετά λεπτές οι κάθε λωρίδες της στο άσπρο και τον μπλε. Λεπτομέρεια στον μπλε πάνω που την κάνει αρκετά ωραία μοντέρνα. Της βάλω ένα β' αρνητικό. Ας δούμε και την άλλη μεγάλη της Πορτογαλίας. Sporting, όχι ρε, όχι. Μαύρο, πράσινο, άσπρο, μαύρο, πράσινο, άσπρο, μαύρο. Δεν. Κουραστική στο λοιπόν, να σου το πω. Την είδα και κουράστηκα. Δεν μου αρέσει. Τι. Ας δούμε και μια τυχαία από την Championship της Αγγλίας. Θα διαλέξω την. Θέλω να δω Sunderland. Επειδή την πεθύμισα στη Premier League. Τι είναι αυτή η στολή. Και καταρχάς αυτή η φωτογραφία είναι για γυναίκες. Έχει ένα φούσκωμα εδώ μπροστά. Τι είναι αυτή. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε να δείτε για εκτός και τρίτες στολές, πείτε μου στα σχόλια. Like, subscribe και τα λέμε πολύ σύντομα.